Η εισαγωγή εικόνων στην ιστοσελίδα iestate.eu είναι μια πραγματικά απλή διαδικασία. Πριν όμως προχωρήσουμε στην καταχώρηση του ακινήτου σας, θα πρέπει να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο για τη μορφοποίηση των φωτογραφιών που θα εισάγετε. Εάν οι φωτογραφίες έχουν υψηλή ανάλυση, θα πρέπει να την ελαττώσουμε. Για να δούμε εύκολα το μέγεθος μιας εικόνας, κάνουμε δεξί κλικ επάνω της και από το πτυσσόμενο μενού επιλέγουμε ιδιότητες. Εάν το μέγεθος της εικόνας είναι μετρημένο σε MB, όπως στην παρούσα φάση που είναι 4,04 MB, τότε θα πρέπει να προχωρήσουμε στην ελάττωση της ανάλυσης της εικόνας. Στο βίντεο αυτό σας προτείνουμε δύο πιθανούς τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι να κάνουμε δεξί κλικ στην εικόνα και να επιλέξουμε άνοιγμα με το πρόγραμμα Microsoft Office. Στην κορυφή αυτού του προγράμματος υπάρχει το κουμπί Επεξεργασία εικόνων. Κάνοντας ένα κλικ στην επεξεργασία εικόνων, επιλέγω από τα δεξιά την αλλαγή μεγέθους με ένα κλικ. Στην περιοχή προσαρμοσμένο πλάτος επί ύψος, γράφουμε στην περιοχή του πλάτους τον αριθμό 1024 επί 768 που είναι το ύψος. Πατάμε OK και κάνουμε ένα κλικ στο κουμπί της αποθήκευσης. Για να δούμε το νέο μέγεθος της εικόνας, μπορούμε να πάμε στο μενού Αρχείο, Ιδιότητες και στα δεξιά να δούμε ότι οι διαστάσεις και η ανάλυση είναι πλέον 1024x678 πίξελ και το μέγεθος είναι 294 KB. Ένας δεύτερος τρόπος είναι να κάνουμε την ίδια διαδικασία αλλά από το πρόγραμμα Ζωγραφική. Κάνουμε δεξί κλικ στην εικόνα μας και επιλέγουμε άνοιγμα με το πρόγραμμα Ζωγραφική. Κάνουμε ένα κλικ στο κουμπί αυτό και από το μενού Ιδιότητες πηγαίνουμε στο σημείο όπου αλλάζουμε το πλάτος σε 1024 και το ύψος σε 768 πίξελ. Πατάμε OK και κάνοντας ένα κλικ στο κουμπί αποθήκευσης αποθηκεύουμε την εικόνα μας. Εάν πάμε πάλι, κάνουμε ένα κλικ σε αυτό εδώ το κουμπί και στις ιδιότητες, θα δούμε ότι το μέγεθος είναι πλέον από 4,04 MB στα 170,6 KB. Οι εικόνες μας είναι έτοιμες για την εισαγωγή τους και την καταχώρηση του ακινήτου μας.